Κωνσταντίνα, είμαι 28 ετών, είμαι μια γυναίκα περίπου 1,60. Άλλες φορές κάθομαι σε αμαξίδιο για να κινηθώ, ενώ άλλες φορές περπατάω κρατώντας ένα μπαστούνι. Σήμερα έχω επιλέξει να φορέσω μπλε ροζ ζευρέ κολάν, άσπρο αθλητικό μπλουζάκι και αυτό το μήνα τα μαλλιά μου είναι ροζ. Έχω καφέ μάτια και πεταχτά δόντια. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να μιλάω για τον εαυτό μου, γιατί δεν ξέρω τι να πρωτοπώ. Επομένως, ανάλογα με το πλαίσιο στο οποίο βρίσκομαι κάθε φορά, επιλέγω να παρουσιάσω συγκεκριμένα στοιχεία μου. Είμαι υποψήφια διδάκτορας, ασχολούμαι με θέματα που αφορούν την αναπηρία και συγκεκριμένα την αναπηρία στην εκπαίδευση. Την εκπαίδευση για την αναπηρία, να είμαστε πιο σωστοί. Κατά τα άλλα, είμαι παιδαγωγός της ένταξης και ασχολούμαι με το CrossFit και το pole dancing. Η βλάβη μου είναι εκγενετής. Όταν γεννήθηκα, ένα λάθος του γιατρού προκάλεσε εγκεφαλική παράλυση, με αποτέλεσμα, όπως λέει ο φίλος μου, να περπατάω σαν πιγκουινάκι. Αλλά αυτό το περπάτημα δεν ήταν πάντα αυτό που είναι σήμερα, η καλύτερη εκδοχή του, αλλά έχει περάσει από πολλά διαφορετικά στάδια. Διαφορετικά στάδια τα οποία προήλθαν από διάφορες εγχειρήσεις. Τώρα θα σκεφτεί κανείς, αυτές οι εγχειρήσεις φαντάζομαι σε κάνανε καλύτερα. Και εδώ είναι που θα σας απαντήσω ότι δεν είναι και απόλυτα σίγουρο αυτό, γιατί ο ίδιος γιατρός που έκανε αυτές τις εγχειρήσεις, όταν τις είδε μετά από περίπου 10 χρόνια, απορούσε ποιος τόλμησε και έκανε κάτι τέτοιο σε ένα παιδί. Τα συμπεράσματα δικά σας. Πώς έχει επηρεάσει η βλάβη μου θετικά την καθημερινότητά μου και το πώς μοιάζω. Εδώ υπάρχει το εξής παράδοξο. Όταν μιλάμε για μια βλάβη, όταν μιλάμε για ένα ανάπηρο άτομο, όσο πιο κοντά βρίσκεται σε αυτό που θεωρείται κανονικό, σε αυτό που θεωρείται πρότυπο ομορφιάς, τόσο λιγότερο αρνητικά κομμάτια έχει να αντιμετωπίσει. Καλώς ή κακώς, είμαι μια θηλυκότητα που είμαι πάρα πολύ κοντά στα πρότυπα ομορφιάς και στα πρότυπα του κανονικού. Παρόλα αυτά, έχω αντιμετωπίσει και αρνητικά και θετικά κομμάτια. Ξεκινώντας από τα θετικά, είναι δύσκολο να απαντήσω. Ξέρεις τι, είναι κάποια πράγματα που μπορεί να φαίνονται θετικά, αλλά στο τέλος της ημέρας δεν ξέρω αν πραγματικά είναι. Δηλαδή, το ότι πολλές φορές θα μου φερθούν πιο ευνοϊκά, γιατί έχω αυτή τη βλάβη. Άρα, δεν ξέρω αν όλη αυτή η περιέργεια και όλη αυτή η καλή πρόθεση, που πολλές φορές μπορεί να είναι και λίγο γλιώδης, μπορεί να συγκαταλέγεται στα θετικά. Ή κατά πόσο, ας πούμε, έχω την επιλογή σαν ανάπηρη να παίρνω κάποια πράγματα και να εκμεταλλεύομαι τη θετική πτυχή τους. Αλλά αν θέλεις να περάσω στα αρνητικά, μπορώ να μιλήσω για πάρα πολλά εμπόδια. Κανείς θα περίμενε στα αρνητικά της βλάβης και της αναπηρίας να ξεκινήσουμε να λέμε μια δακρύβρεχτη ιστορία σε σχέση με το δράμα μας, σε σχέση με το πώς προήλθε, τι έγινε κτλ. Ποτέ δεν ένιωθα την ανάγκη να πω αυτή την ιστορία. Και κάθε φορά που αναγκαζόμουν να πω κάτι παρόμοιο, αισθανόμουν πάρα πολύ άβολα. Επομένως, καταλήγω στο ότι η ιστορία που έχω να μοιραστώ και τα αρνητικά σημεία της αφορούν εμπόδια, αφορούν αποκλεισμό. Δεν θα μείνω στα αρχιτεκτονικά εμπόδια, γιατί πραγματικά τα έχουμε αναλύσει τόσο πολύ, τα έχουμε αποδομήσει τόσο πολύ, που τελικά δεν έχουμε καταλήξει στη βελτίωσή τους. Έχουμε καταλήξει σε ημίμετρα τα οποία οδηγούν σε μια τελείως επιφανειακή επίλυση των προβλημάτων. Θα μιλήσω για ένα εμπόδιο το οποίο είναι τόσο σημαντικό να αλλάξει. Αν ιεραρχούσα τα εμπόδια που αφορούν τον αποκλεισμό των αναπήρων, θα έβαζα πρώτα απ' όλα αυτά που αφορούν την πολιτεία, την πολιτική, γιατί η αναπηρία είναι πολιτικό ζήτημα, και σε δεύτερη σειρά θα έβαζα τις αντιλήψεις, τις στάσεις και τις συμπεριφορές. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν δύο παραδείγματα για να εκφράσω τέτοιου είδους εμπόδια, ή αλλιώς δεν θα πω αρνητικές πτυχές της αναπηρίας, θα πω αποκλειόμενες μορφές που αντιμετωπίζουμε. Η μία είναι ότι ως υποψήφια διδάκτορας, ως υποψήφια διδακτόρισα, καλούμε να πηγαίνω σε συνέδρια, να κάνω ομιλίες, γενικά να έρχομαι σε επαφή με το πανεπιστήμιο και με την ακαδημαϊκή κοινότητα. Και ενώ θα περίμενε κανείς ότι το πανεπιστήμιο είναι ο χώρος που μοιράζονται οι αντιλήψεις, οι θεωρίες, προάγονται καταστάσεις, η κοινωνία ολόκληρη, φέτος έχω πάει σε 3 διαφορετικά συνέδρια να μιλήσω.
κανένα από αυτά δεν ήταν προσβάσιμο για ανάπηρους. Και το αστείο της υπόθεσης είναι ότι και τα 3 αυτά συνέδρια αφορούσαν το ένα τελείως άμεσα την αναπηρία και τα άλλα 2 έμεσα. Και αυτό είναι μια προβληματική κατάσταση, γιατί σου δείχνουν ότι δεν βλέπω ότι υπάρχεις. Θα φέρω εδώ ειδικούς να μιλήσουν για εσένα, χωρίς να είσαι εσύ ανάμεσά τους. Γιατί κανείς δεν πιστεύει ότι ένας ανάπηρος θα έρθει να δει ένα συνέδριο, θα έρθει να μιλήσει σε ένα συνέδριο και θα έχει λόγο για να μιλήσει για τον εαυτό του και ακόμη και να μην μιλήσει για την αναπηρία, γιατί και αυτό είναι ένα κομμάτι που μας ακολουθεί, ότι όποιος είναι ανάπηρος πρέπει να μιλάει για την αναπηρία. Όχι. Μπορεί να ασχολείται με κάτι τελείως διαφορετικό και να θέλει να το εκφράσει. Και ξαναλέω, δεν αναφέρομαι στην αρχιτεκτονική προσβασιμότητα, γιατί μου έχει τύχει να πάω και σε συνέδριο που ήταν καθολικά προσβάσιμο το κτίριο. Και ο πραγματικός αποκλεισμός ήταν από τις αντιλήψεις και τις τάσεις των ανθρώπων που υπήρχαν εκεί, οι οποίοι δεν είχαν ιδέα ότι μέρος των υποδομών ήταν χαλασμένο, εναλλακτικούς τρόπους για να πλοηγηθεί κάποιος στις αίθουσες, ή ακόμη και το τι σημαίνει ένας χώρος να είναι προσβάσιμος για να μπορούμε να έρθουμε όλοι. Τα πρότυπα ομορφιάς και η αναπηρία. Ένα τόσο μεγάλο κεφάλαιο. Δηλαδή, θυμάμαι, μεγάλωσα με την έκφραση να ακούγεται από παντού γύρω μου, κοίτα τι όμορφη, αλλά κοίτα τι έχει. Που αυτή η πρόταση, αυτή τη στιγμή μέσα μου αντυχεί σαν content. Τότε όμως αντιχούσε σαν ένα πάρα πολύ μεγάλο στίγμα, σαν κάτι που δεν με άφηνε να εκφραστώ. Για πάρα πολλά χρόνια μεγάλωνα με το «ναι, αλλά τι πρέπει να κάνω για να μοιάζω πιο κανονική, για να μοιάζω πιο όμορφη όπως το θεωρούν αυτοί. Τέντωσε τα πόδια σου, μη φαίνεται ότι τα λυγίζεις». Τα πρότυπα ομορφιάς τα οποία καλούμουν στο εφηβικό, στο παιδικό μυαλό μου να ακολουθήσω. Σίγουρα έχω πάρα πολλά σκηνικά. Μου έχει τύχει, για παράδειγμα, να με προσεγγίσει κάποιος ερωτικά από περιέργεια, για να δει πώς είναι να κάνει σεξ με έναν άπειρο. Το οποίο από τη μία αποδομεί το πρότυπο του μόνο τα ικανά σώματα έχουν σεξουαλικότητα, αλλά από την άλλη φέρνει και λίγο στο προσκήνιο το ότι το να έρθει σε επαφή σεξουαλικά με ένα σώμα με βλάβη, με ένα άτομο με βλάβη, μπορεί να γίνει και λίγο περίεργο. Εμένα το βασικό μου πρόβλημα είναι ότι επειδή όλα αυτά τα χρόνια της ζωής μου κινούμαι με το μπαστούνι, πάρα πολύ πρόσφατα έβαλα στη ζωή μου το αμαξίδιο, είναι ότι δεν με πιστεύουν ότι είμαι ανάπηρη. Όταν λέω σε κάποιον ότι είμαι ανάπηρη, μου λέει «αποκλείεται, δεν είσαι, οι άλλοι είναι στο μυαλό». Εγώ δεν βλέπω καμία αναπηρία. Χωρίς να αντιλαμβάνονται ότι η αναπηρία δεν σημαίνει αυτό που συμβαίνει στο σώμα μου, αλλά σημαίνει αποκλεισμός και εμπόδια. Άρα κάθε φορά προσπαθώ να αποδείξω ότι δεν είμαι ο ελέφαντας μες στο δωμάτιο. Δηλαδή έχει τόσο συνδεθεί η βλάβη και η αναπηρία με κάτι πάρα πολύ δύσκολο, με κάτι πάρα πολύ τραγικό, που δεν μπορεί κάποιος να πιστέψει ότι μπορεί να μοιάζει όπως μοιάζει και ο μέσος όρος. Άρα νομίζω ότι η μεγαλύτερη αντίληψη που με δυσκολεύει είναι το ότι όχι, εσύ δεν είσαι πραγματικά ανάπηρη. Βέβαια, εδώ υπάρχει και το οξύμορο ότι πολλοί ανάπηροι απολαμβάνουν την προσοχή την οποία έχουν λόγω της βλάβης τους. Και θα το εξηγήσω πριν ακουστεί παράξενο, ότι σαν άτομα, σαν άνθρωποι, έχουμε τόσο πολύ την ανάγκη του να ανήκουμε κάπου. Άρα σκέψου όλη σου τη ζωή να αποκλείεσαι κοινωνικά για αυτό που είσαι, για το σώμα σου, για το μυαλό σου, για το πώς κινείσαι, για το πώς σκέφτεσαι, για το πώς μιλάς και ξαφνικά να συνειδητοποιείς ότι αν γίνεις έκθεμα, αν γίνεις ένα κινούμενο freak show, θα σε αποδεχτούν. Και θεωρώ ότι αυτό είναι ένα κομμάτι που πρέπει να μας προβληματίζει πάρα πολύ. Αν αγαπάω το σώμα μου, πλέον σήμερα αγαπάω το σώμα μου, αλλά για πάρα πολλά χρόνια το μισούσα. Ήθελα διαρκώς να το αλλάξω. Ήθελα να μην φαίνεται, να είναι διαφορετικό. Και αυτό ακριβώς το όραμα είχα στο μυαλό μου, ότι το σώμα μου όσο το σκέφτομαι αλλάζει. Και τι σήμαινε ότι δεν αγαπάω το σώμα μου. Σήμαινε ότι μέχρι 16 χρονών δεν φορούσα σορτσάκια. Αύγουστο μήνα και εγώ φορούσα μακριά παντελόνια, για να μην φαίνονται οι νάρθηκες μου, για να μην φαίνονται τα ράματά μου, για να μην φαίνονται τα στραβά μου πόδια. Άρα αυτό είναι μια απόδειξη ότι δεν αγαπούσα το σώμα μου. Ή το ότι για πάρα πολλά χρόνια
Έβγαζα φωτογραφίες κρύβοντας το πώς πραγματικά μοιάζω. Τεντώνοντας τα πόδια μου, κρύβοντας το μπαστούνι μου, φανερώνοντας αυτό που πίστευα ότι θα είναι αποδεκτό. Έπαιξε καθοριστικό ρόλο το πώς μου συμπεριφέρθηκαν κάποιοι άνθρωποι σε σχέση με αυτό. Δηλαδή ότι δεν χρειαζόταν να προσπαθώ να τεντώνω τα πόδια μου μαζί τους. Ότι δεν χρειαζόταν να προσπαθώ να μη σύρω το πόδι μου και ακουστεί κάποιος περίεργος ήχος. Μπορούσαν τα πόδια μου να είναι ακριβώς όπως είναι όταν είμαι μόνη μου στο σπίτι και να τους φαίνεται αξιαγάπητο. Και αυτό με βοήθησε να αγαπήσω το σώμα μου, αλλά και πάρα πολύ δουλειά με τον εαυτό μου. Τι θα έλεγα σε κάποιον που δεν αγαπάει το σώμα του? Τι θα έλεγα στον έφηβο εαυτό μου? Αρχικά θα του έλεγα να ξεκινήσει να αυτοπαρατηρείται, να παρατηρεί όλα του τα κομμάτια. Θα έβαζα τον εαυτό μου στη διαδικασία να φτιάχνει μια λίστα με θετικά σημεία που παρατηρεί, όπως μια ελιά, όπως μια καμπύλη. Και σίγουρα θα έπαιζε καθοριστικό ρόλο το να έβλεπα σώματα που μοιάζουν με εμένα στη βιομηχανία της μόδας, στις διαφημίσεις, σε σειρές, σε ταινίες, έξω στον κόσμο. Αυτό θα βοηθούσε πάρα πολύ τον εαυτό μου να πει ότι ξέρεις κάτι. Υπάρχουν σώματα που σου μοιάζουν. Άρα είσαι και εσύ όμορφη. Είσαι και εσύ όμορφη με τα δικά σου μέτρα και σταθμά. Και αν αυτό δεν προκύπτει από τη βλάβη και κάποιος έχει κάτι στο σώμα του το οποίο δεν του αρέσει, ενδεχομένως θα του πρότεινα να κάνει αυτό που αισθάνεται, θα τον κάνει να αισθανθεί καλά. Για εμένα, για παράδειγμα, αυτό έρχεται μέσα από τη γυμναστική. Όταν αθλούμε, νιώθω κυριολεκτικά όλη μου την ενέργεια να διοχετεύεται στην καλύτερη εκδοχή μου. Για τον καθένα είναι τελείως διαφορετικό το πώς θα επεξεργαστεί όλη την πληροφορία που έρχεται από μέσα του προς τα έξω του και από έξω του προς τα μέσα του. Άρα καταλήγω στο να δουλέψουμε με τον εαυτό μας, να τον ακούσουμε. Ποια είναι η Κωνσταντίνα? Η Κωνσταντίνα είναι μία ρέκτης. Και τώρα όλοι εσείς γκουγκλάρετε να δείτε τι σημαίνει αυτό και θα σας αφήσω να το κάνετε. Η Κωνσταντίνα είναι ένας άνθρωπος που κάθε μέρα προσπαθεί να είναι η καλύτερη εκδοχή του. Και αυτό ξεκίνησε από κάτι πάρα πολύ ατομικό, κάτι πάρα πολύ προσωπικό. Να καταφέρω εγώ να μπορώ να είμαι μπροστά στον καθρέφτη μου, μπροστά σε μια κάμερα, μπροστά σε άλλους ανθρώπους και να εκφράζω με δυναμική αυτό το οποίο έχω στο μυαλό μου, με πάρα πολύ μεγάλη διάθεση να βελτιώσω κι άλλο την οπτική μου και να συμπεριλάβω και την οπτική άλλων. Και ταυτόχρονα η Κωνσταντίνα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν θεωρεί ότι είναι μια μονάδα μέσα στην κοινωνία. Θεωρεί ότι είναι μια μονάδα ανάμεσα σε άλλες μονάδες και ο βασικός στόχος θα πρέπει να είναι όλες αυτές οι μονάδες να συνεργαστούμε, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να φέρουμε την αλλαγή που θέλουμε στον κόσμο. 3, 2, 1, πάμε. Αν πετάει μαλλί μου το λες, εσύ βλέπεις πέρα την κάμερα, δεν έχουμε monitor. Ωραία, λοιπόν. Πώς το κάνουν αυτό?